Δεν θα σα πω και το δεύτερο κομμάτι. Δεν ψηφίσαν τον παιδικό σταθμό και την υπηαγωγείο εδώ στις εργατικές κατοικίες, γιατί θέλαμε να πάρουμε μία αίθουσα στην Καλυθέα που είναι χώρος ναρκωμανών, χώρος περιθωριακών ανθρώπων, χώρος που κινδυνεύει κάθε παιδάκι εκεί μέσα να πάθει οτιδήποτε που παίζει στα 10 μέτρα στην πλατεία με τον μπαμπά του και τη μαμά του, τη γιαγιά του. Έλεος. Αν θεωρήσετε ότι πρέπει να πάτε εκεί και να αποτυπώσετε την κατάσταση του χώρου και τη δείξετε στον κόσμο, από εκεί πέρα ο κόσμος θα κρίνει ποιος έχει δίκιο για τις προτάσεις που κάνει και ποιος έχει άδικο, γιατί ψάχνει να βρει μια διαδικαστική ιστοριούλα για να μην ψηφίσει το αυτονόητο. Διότι σε εκείνο το χώρο τι είπαμε? Ότι ας το κάνουμε μία πρόταση, να τα πάρουμε καταρχήν και όταν θα έρθει εδώ το Χρυσιδάνιο και όλα θα δούμε να μας συμφέρει και τι γίνεται, αλλά θα παίρναμε τα σχέδια, τα τοπογραφικά, τις κατόψεις, όλα αυτά για να δούμε σε αυτό το κτίριο που μπορεί να είναι πάνω από 100 τόσα τετραγωνικά, μπορεί να γίνει οποιαδήποτε χρήση. Είτε είναι εκπαίδευση, είτε για δίπλα που θέλει η Εκκλησία ένα χώρο να κάνει διάφορες δραστηριότητες θρησκευτικές, κοινωνικές, ψυχαγωγικές για τα παιδιά, ή το πολιτιστικό σύλλογο που είναι εκεί, αρκεί βέβαια να ξέραμε τι μπορεί να γίνει. Αυτό θα μπορούσε να προκύψει μέσα από την αξιολόγηση των τεχνικών υπηρεσιών, τι στατική επάρκεια έχει. Αυτό είναι το πιο βασικό κομμάτι. Και τι χωρητικότητα. Αυτά τα δύο σκέλη ζητήσαμε να δούμε και να προχωρήσουμε. Αν και σε αυτό δεν τη χάνουν της εμπιστοσύνης μας, ας πάνε και εκεί οι κύριοι σύμβουλοι ή επικεφαλής να βγουν μια φωτογραφία μαζί με τους συνδημότες που οι συνδημότες τους ζήσανε. Διότι ήδη έχουμε δεχτεί τηλέφωνα πάρα πολλά από τους ελληνικούς Καλυθέας και εγώ τους είπα και δημόσια, κύριοι συνδημότες της Καλυθέας, μαζέψτε υπογραφές και φέρτε το και στείλτε το επίσημα σε όλους τους επικεφαλείς να σας απαντήσουν για ποιο λόγο υποτίθεται για μια δικασία δεν το ψηφίσανε.